Προχωράμε, πάμε από το Δήμο Εναντών στην Περιφέρεια Epείρου να μιλήσουμε αφορμή το χθεσινό Περιφερειακό Συμβούλιο. Είναι εδώ ο Λάμπρος ο Γεωργόπουλος, επικεφαλής Περιφερειακής Παράταξης ΦΟΣ και Περιφερειακός Σύμβουλος. Καλησπέρα κύριε Γεωργόπουλος, ευχαριστώ που είστε εδώ. Τώρα πολλά θέματα και χάνεται και το νόημα μερικές φορές. 6 ερωτήσεις χθες. Σημαντικά και οι 6 θα έλεγα. Ερωτήσεις συν μια ανακοίνωση που έγινε αρχικά από τον Περιφερειάρχη για την Εγνατία Οδού και τα διόδια της. Συν το ότι μπορεί να προκύπτει ως προημερησίας διατάξεως θέμα. Τι μένει τελικά από όλα αυτά? Μένει το live streaming, οι ζωντανές συνδέσεις που κάνετε και με τις οποίες θα νομίζω έχει ζοριστεί πια η Περιφερειακή Αρχή και θα αναγκαστεί να το κάνει. Ναι, αυτό είπανε επιτέλους, γιατί είχαμε κάνει και μια συνάντηση στην αρχή του χρόνου και μας είχε υποσχεθεί η Πρόεδρος ότι θα το έκανε με ζωντανή αναμετάδοση. Δεν το είχε κάνει, οπότε αναγκάστηκα να το κάνω εγώ με τα απόλυτα βασικά μέσα. Ένα κινητό και ζωντανή και μια σύνδεση στο διαδίκτυο. Και νομίζω είναι πολύ χρήσιμο να μένουν οι συνεδριάσεις, να ξέρουμε τι γίνεται και για εμάς τους ίδιους και οι πολίτες να ενημερώνονται. Και αυτό δίνει και την νοοτροπία της Περιφερειακής Αρχής. Αναγκάζεται να το κάνει. Ναι. Όπως αναγκάστηκε να κάνει τις Περιφερειακές Επιτροπές από ένα μικρό γραφείο ή από το γραφείο του Περιφερειάρχη να σηκωθεί. Και σε αυτό συμβάλλατε και εσείς, τα μέσα της περιοχής, κάποια από τα μέσα της περιοχής, εσείς καλή ώρα. Αναγκάστηκε γιατί την απείλησαν νομίζω και έτοιμοι οι Περιφερειακοί Σύμβουλοι να καταθέσουν στην αποκεντρωμένη στο Υπουργείο Ιστορικών κάποιους ελέγχους, κάποιες αναφορές. Ναι, και εμείς είχαμε ήδη στείλει στο Υπουργείο Ιστορικών και λέγαμε δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό νομίζω ότι εδώ είναι η συμβολή και η δική μας που είμαστε μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Γιατί προσπαθούμε συνεχώς να βελτιώσουμε τη λειτουργία του, προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο του τι γίνεται και να διορθώσουμε τα κακώς κείμενα. Έστω από αυτή τη θέση που μας κατατάξανε. Γιατί, και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε και κάποια πράγματα, γιατί θεωρώ ότι πιέζουμε και μέσα από τη μεριά μας. Καλή ώρα, άρθρο 32. Το είπα και χθες. Δεν μπορεί τα πάντα όλα να αποφασίζονται με το κατεπήγον λόγω συνθήκων. Χθες είπα στον κύριο Καχρημάνη, πού είμαστε τελικά στην Ουκρανία και είναι όλα κατεπήγοντα? Είμαστε όλη η Ήπειρος σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης και τα κατεπήγοντα είναι 100-0 σε σχέση το επίγον με το τακτικό. Δεν υπάρχει τίποτα σε τακτικό. Και κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει και αυτή η ιστορία με τις απευθείας αναθέσεις. Είναι κρίμα για τον κόσμο που δυσκολεύεται τόσο πολύ. Το είδαμε το αποτέλεσμα και στις εκλογές και νομίζω ότι μέλημα και. Δεν πιστεύω ότι οι ανασχηματισμοί βοηθάνε. Η αλλαγή ρότας της κυβέρνησης. Πρέπει να τα δει αυτά η κυβέρνηση και να πάρει κάποια μέτρα για αυτό που γίνεται για τη διασπάθηση του δημοσίου χρήματος, για το πώς διαχειρίζονται αυτοί οι άνθρωποι το δημόσιο χρήμα. Υπόθηκε χθες από τον Περιφερειάρχη, δεν ξέρω τώρα πόσο ισχύει αυτό, γιατί λέγονται και πράγματα που δεν μπορείς να τα αντικρούσεις εσείς, δηλαδή από μέσα. Το ότι θα καλέσουμε, λέει, τους εργολάβους, τους μηχανικούς, τις τεχνικές εταιρείες να δηλώσουν διαθεσιμότητά τους σε κάθε νομό και να παίρνουμε από αυτούς δηλαδή. Δεν ξέρω αν μπορεί να το υλοποιήσει, γιατί όπως είπατε συνεχίζεται το βιολί του άρθρου 32. Δεν υπάρχει. Ισχυρίζονται ότι μία φορά το χρόνο κάνουν μία δημοπρασία και καλούν τους εργολάβους και όποτε προκύπτει κάτι, οι εργολάβοι που έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον. Όμως δεν υπάρχει κεντρικός σχεδιασμός και κατά τη γνώμη μου, και γι' αυτό θα το τεκμηριώσουμε και θα προσφύγουμε και παραπέρα, γίνεται κατακαιρματισμός των μικρών έργων σε απευθείας αναθέσεις. Απευθείας αναθέσεις που δεν πιάνουν τόπο. Όπως εμάς η ένστασή μας είναι ότι τα χρήματα που διαχειρίζεται αυτή η Περιφερειακή Αρχή δεν πιάνουν τόπο στην περιοχή. Το είπα και στο Περιφερειακό Συμβούλιο, πόσα καμπαναριά και πόσες εκκλησίες θα φτιάξουμε ακόμη, στο τέλος δεν θα έχουμε ανθρώπους να χτυπάνε τις εκκλησίες. Είχαμε συζήτηση χθες για το δημογραφικό και έφερα το παράδειγμα, γιατί ήταν επίκαιρο και για την περιοχή του Διστράτου που είναι αποκλεισμένο, ακόμη είναι αποκλεισμένο το Δίστρατο, δίπλα είναι οι Πάδες, 400.000, τα λεφτά που έχουν δοθεί για αυτό το δρόμο και τελικά οι άνθρωποι είναι αποκλεισμένοι και τελικά 400.000 για το ναό στις Πάδες. Εμάς, ξέρετε, δεν μου επιτρέπουν να μιλήσω, κύριε Μπούρχα, μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, δεν έχουμε δικαίωμα δευτερολογίας, με αποτέλεσμα λέμε αυτά που λέμε, ξεκινάει ο Περιφερειάρχης, μιλάει μισή ώρα, τον ακούμε, λέει τις ιστορίες της ζωής του, όλο το ιστορικό και δεν μπορούμε να τον αντικρούσουμε σε δεύτερη φάση, ακόμη και σε αυτά που λέει και δεν ισχύουν, παρουσιάζει τη δική του οπτική. Εγώ ήθελα να πω ότι εμείς αντί για να φτιάξουμε 400.000 αποκατάσταση ενός ναού στους Πάδες, που θεωρούμε ότι είναι στα όρια της πρόκλησης αυτή την εποχή και με αυτά που ζει ο κόσμος πάνω, ας έφτιαχνε εκεί σε μια μαγική περιοχή κάτι να ανεβαίνει ο κόσμος εύκολα, να αυξήσει την επισκεψιμότητα. Και μετά θα έπαιρνε πάνω το χωριό και θα μπορούσε να αντιλήσει πόρους, να φτιάξει και τους ναούς του και τα πάντα. Αυτός είναι ο ρόλος της περιφέρειας. Να δει αναπτυξιακά, οραματικά. Δεν το βλέπει. Αν δείτε τα έργα της περιφέρειας, είναι ασφαλτομίγματα,
Δρόμοι, ασφαλτοστρώσεις, κοπή δέντρων. Στην Ήπειρο τώρα κάνουν όλη την ώρα κοπή δέντρων. Που φυτρώνει, θα ξαναφυτρώσει, δεν μπορούμε να ελέγξουμε αν έγιναν και του χρόνου πάλι το ίδιο. Και πάρε την απευθείας ανάθεση. Ναι. Αυτά είναι τα έργα της Περιφερειακής Αρχής. Και πάντα καταλήγετε όταν κάνετε μια κριτική για ένα θέμα με μια τοπικότητα να πείτε ότι 70% εδώ Καχρημάνης. Και ξέρετε τι γίνεται. Ναι, αυτό είπα χθες, ότι στις Πάδες, είναι ένα χωριό έτσι, επειδή εγώ το γνωρίζω και από την περιοχή και της Λάκας του ΑΟ, πήρε 97%. Και αναφέρθηκα χθες, ούτε ο Πούτιν, ούτε ο Ερντογάν στα καλά του δεν έπαιρνε 97%. 32 στους 33. Και εξηγείται από αυτά που σας λέω. 400.000 για τον ΑΟ. Απευθείας αναθέσει συνέχεια για το δρόμο και ξανά για το δρόμο και ξανά για το δρόμο και ο δρόμος κατολίσθησε. Και δεν βλέπουν τα πραγματικά προβλήματα της περιοχής, το δημογραφικό, την ανεργία των νέων, την φτωχοποίηση του κόσμου. Δεν υπάρχουν δεν υπάρχουν έργα οραματικά, δεν κατανέμονται τα χρήματα στο σωστό δρόμο. Και θα σας πω και κάτι άλλο, συγγνώμη που μονολογώ, που το είπα, που αναφέρθηκε χθες στον Περιφερειάρχη, είναι ότι γι' αυτό δεν θα έπρεπε να επιτρέπει το κράτος πάνω από 2 θητείες. Γιατί έχει μάθει, κατά τη γνώμη μου, όλα τα κόλπα και όλες τις διαδικασίες και κάνει ό,τι θέλει. Όπως επίσης το Περιφερειακό Συμβούλιο, αυτό το χθεσινό, ήταν μελέτη περίπτωσης γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν πρέπει να είναι πάνω από 2 θητείες. Είναι, κατά τη γνώμη μου, απαράδεκτος και ο τρόπος συμπεριφοράς του και στους δικούς του, έτσι. Αλλά δεν με αφορά αυτό. Και προς εσάς υπήρξε. Τουλάχιστον όμως προς εμένα δεν θα το επιτρέψω. Θα είναι τελείως διακριτή η ρόλη, ξεχωριστή η ρόλη και όσο περνάει από το χέρι μου, θα προσπαθώ να βαθμιστεί ο ρόλος του Περιφερειακού Συμβούλου και να αλλάξω τη συμπεριφορά σε αυτόν τον άνθρωπο. Δύσκολο μετά από 30 χρόνια. Ναι. Ας τον ανεχτούν οι δικοί του. Εγώ δεν πρόκειται να το ανεχτώ αυτό το πράγμα. Για θέση το θέμα του Διστράτου και μάλιστα ρωτήσατε και συγκεκριμένα πόσα χρήματα έχουμε δαπανηθεί μέχρι σήμερα γι' αυτό. Απάντηση για το συγκεκριμένο δεν υπήρξε νομίζω. Είπε ότι έχουμε εξοδεύσει. Παραδέχτηκε ότι έχουν εξοδευτεί αρκετά χρήματα και εδώ εγείρεται ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό θέμα, κύριε Μπούρχα, και πρέπει να ξέρει ο κόσμος αυτά τα πράγματα. Δεν μπορούμε να βρούμε, ούτε ο κύριος Καχρημάνης μπορεί να απαντήσει, ούτε οι τεχνικές του υπηρεσίες, ούτε οι οικονομικές του υπηρεσίες πόσα λεφτά έχουν δαπανηθεί με τον τρόπο που διοικεί την περιφέρεια. Χωρίς προγραμματισμό. Χωρίς να ξέρουμε κάθε χρόνο θα γίνουν αυτά τα έργα. Και αλλάζοντας τίτλους έργων, ναι. Και αλλάζοντας ακριβώς. Δηλαδή, στη διάρκεια κάποιος, πραγματικά σας το λέω με κάθε ειλικρίνεια, είμαι πολύ τεχνολογικά εξοικειωμένος, να το πω έτσι, αφιέρωσα τουλάχιστον 5 ώρες. Αλλού περνιέται ως 36η επαρχιακή οδός. Αλλού Κόνιτσα Δίστρατο. Αλλού Αμάραντος Κόνιτσα. Αλλού προγραμματική σύμβαση με το Δήμο. Αλλού ένα έργο που παίρνει κομμάτι του έργου πιθανότατα και κάνουμε και λίγο δουλίτσα από εδώ. Δεν βγάζει κανείς άκρη. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτή είναι πατέντα. Συμβαίνει παντού. Δεν συμβαίνει μόνο εκεί. Είναι πατέντα. Γενικώς το υπόθηκε. Ναι, εγώ εδώ το βλέπω και δεν υπάρχει. Αυτό εμπίπτει στο γεγονός ότι δεν έχουμε διαφάνεια. Ναι. Και θα σας πω, κύριε Μπούρχα, ότι επειδή στα θέματα χθες ήταν και ο προϋπολογισμός και το τεχνικό έργο, θα κάνω μια ειδική αναφορά στον προϋπολογισμό και στα οικονομικά δεδομένα. Ερχόμαστε να ψηφίσουμε χθες μια τροποποίηση του προϋπολογισμού που ο Θεός να τον κάνει προϋπολογισμό. Όταν κανείς δεν μπορεί να απαντήσει πόσα χρήματα έχει η περιφέρεια. Πόσα χρήματα διαχειρίζεται η περιφέρεια αυτή τη στιγμή. Άλλα έρχονται από προγραμματικές συμβάσεις, δεν εντάσσονται στον προϋπολογισμό. Άλλα είναι Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης. Άλλα είναι αναπτυξιακός. Άλλα είναι ΕΣΠΑ. Κάποια μπαίνουνε, κάποια δεν μπαίνουνε. Δεν υπάρχει σαφής εικόνα και γι' αυτό θα προσπαθήσουμε και όλο αυτό τη δουλειά που θα κάνω θα τη στείλω και στο Υπουργείο. Πρέπει να αλλάξουμε την κατάσταση και πρέπει να κάνουμε και τον τελευταίο οικονομικά λιγότερο ενημερωμένο πολίτη της Υπήρου να μπορεί να λάβει σαφείς απαντήσεις πόσα χρήματα διαχειρίζεται η περιφέρεια, πού πηγαίνουν αυτά τα χρήματα, ποιο το έργο, ποιοι είναι οι πόροι της, πού δαπανώνται και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Πολύ απλές ερωτήσεις και απαντήσεις. Δεν ξέρω αν είναι ευθύνη, είναι πρωτοβουλία της Περιφερειακής Αρχής Καχρημάνη, είναι ευθύνη γενικότερα των κείμενων διατάξεων και έτσι λειτουργεί το κράτος. Δηλαδή, έτσι είναι η κατάρριξη του προπολογισμού, αυτή τη διαδικασία γίνεται. Έχετε δίκιο. Μιλάμε είναι γενικό το φαινόμενο. Ταμείο, θυμάμαι λέγεται χρόνια ότι είναι ένα παράλληλο ταμείο. Ένα παράλληλο ταμείο της Περιφέρειας Υπήρου, από το οποίο περνούν χρήματα, εκατομμύρια, έργα, δράσεις, έτσι. Αυτό ισχύει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και ξαναλέω, δεν νομίζω, για να μην αδικούμε, δηλαδή να είμαστε σωστοί. Εννοείται. Αυτό δεν είναι ευθύνη ούτε του συγκεκριμένου Περιφερειάρχη, ούτε κι άλλος να ήταν πριν. Ξέρετε όμως που είναι η ευθύνη, κύριε Μπούρχα, ότι δεν ασχολείται με αυτά. Έχει 20 χρόνια στη διοίκηση, είτε σαν νομάρχης πάνω από 20, ούτε ως περιφερειάρχης, ένας άνθρωπος που
θα έκανε καλά τη δουλειά του κατά τη γνώμη μου και ήταν τόσο καιρό, θα είχε στείλει 10 εισηγήσεις κεντρικά να πει ρε παιδιά, εδώ πρέπει να το διορθώσουμε αυτό. Αλλά κατά τη γνώμη μου τους λείπει τεχνογνωσία. Και τους λείπει μετά από τόσα χρόνια όρεξη και διάθεση, τους έχει ξεπεράσει η εποχή για να αλλάξουν τα πράγματα. Βολεύονται σε αυτό που βρήκαν, βολεύονται στα κακό κείμενα. Και τελικά την πληρώνουμε εμείς, οι πολίτες έξω. Είπατε για το δημογραφικό, τα καραβάκια συζητήθηκαν χθες, το θέμα του Λούρου, για το οποίο ακούσαμε ξανά ότι δεν φταίει και ότι θα γίνει μια προσφυγή. Έχει γίνει μάλλον προσφυγή, περιμένουμε να δούμε αν θα το δικαιώσει ή όχι σε αυτό το βαθμό. Θέματα που έρχονται, τρέχουν της τρέχουσας επικαιρότητας, περισσότερο σημαντικά ή λιγότερο σημαντικά κάθε φορά, το τραγικό δυστύχημα της Πάλες, για τα οποία υπό την επίκληση της δικαιοσύνης και του έργου της δεν δόθηκαν απαντήσεις. Αυτή είναι η επικαιρότητα που διαμορφώνεται, σε μεγάλο βαθμό δεν τη διαμορφώνει, το παρατηρώ αυτό έτσι και το επισημαίνω ότι δεν τη διαμορφώνει η Περιφερειακή Αρχή, σε αντίθεση με το παρελθόν. Έρχεται δηλαδή και ακολουθεί τις εξελίξεις πολλές φορές και είναι αρνητικές. Σημαντική παρατήρηση. Ναι, αυτό συμβαίνει νομίζω για πρώτη φορά, όπως θυμάμαι, επειδή παρακολουθώ από πολύ κοντά τα πράγματα. Κοιτάξτε, θα ξεκινήσω λίγο με το δημογραφικό. Εμπίπτει και σε αυτό που είπαμε για τα οικονομικά. Τόσα χρόνια τώρα θυμήθηκαν το δημογραφικό. Και τι θα κάνει για το δημογραφικό ένας άνθρωπος που δεν έκανε τίποτα 20 χρόνια. Μα και χθες δεν είπε κάτι συγκεκριμένο, είπε πράγματα που αφορούν. Το να μας διαβάζει τις εισηγήσεις. Δηλαδή, τις εισηγήσεις τις παίρνουμε όλων των παρατάξεων στα email μας, τις διαβάζουμε, ας μας το στείλει. Το θέμα είναι επί του πρακτέου, ενέργειες. Τι θα κάνει, πώς θα βοηθήσουμε τους νέους ανθρώπους, τι θα κάνουμε με το στεγαστικό. Πόσο μπορεί να βοηθήσει, η χώρα έχει πρόβλημα. Φαίνεται, ο κόσμος έξω έχει πρόβλημα. Τι θα κάνει η περιφέρεια, ποιος είναι ο ρόλος της περιφέρειας, να μας πει χειροπιαστά. Σε άλλα θέματα δεν απαντάει κατά τη γνώμη μου χειροπιαστά. Είχαμε λίγους ενδιαφέρει βέβαια, λίγους, τους ανθρώπους που ασχολούνται ειδικά με τα αγροτικά, που δεν είναι και το γνωστικό μου πεδίο, σχέδια βόσκησης, το απορρίφθηκε έχουν καθυστερήσει, δεν παίρνει ο κόσμος τις επιδοτήσεις. Γιατί αυτό που έγραψε η περιφέρεια τους απορρίφθηκε. Κάποιος προσέχει και τους απορρίφθηκε. Δεν μας είπε ποιο είναι το λάθος. Μας είπε ότι σε αντίθεση με τη Δυτική Μακεδονία. Αυτοί γιατί το πέρασαν και εμείς μείναμε πίσω. Και μας τα είπαν οι υπάλληλοι του Υπουργείου ή έλεγε στους υπαλλήλους αυτούς να αλλάξουν. Τέλος πάντων, άλλαξε ο Υπουργός σήμερα και δεν ξέρω. Και ξέρετε τι γίνεται, κύριε Μπούρχα. Πάντα αυτά είναι οι άλλοι. Ναι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει ποτέ ευθύνη στον κύριο Καχρημάνη ή στην Περιφερειακή Αρχή. Μία φταίνει οι υπάλληλοι, μία φταίνει ο κακός υπουργός. Πάντα όπως μας βολεύει. Δεν φταίνει ο πρωθυπουργός. Είναι καλός ο πρωθυπουργός, αλλά φταίνει οι υπουργοί. Ανάλογα με τη χρονική περίσταση. Ποτέ δεν έχει γίνει. Δεν τον έχω ακούσει στο Λούρο που είπατε. Ξέρετε ποιοι φταίνε? Οι επιθεωρητές που ρίξαν το πρόστιμο. Ναι, ναι. Όχι εκεί που πήγαν και το κάνανε το ποτάμι, το κάνανε γήπεδο. Φταίνε οι επιθεωρητές που ήρθαν και κάνανε τη δουλειά τους. Και τους κατηγορεί γιατί δεν είναι μόνιμοι υπάλληλοι. Και μπαίνουμε σε έξτρα έξοδο ως περιφέρεια να δώσουμε στην μόνιμη δικηγόρο στην Αθήνα της περιφέρειας έξτρα χρήματα να αποσμιώσει. Ή φέρνει θέματα, επειδή είπατε ότι ακολουθεί τις εξελίξεις, Εγνατία. Δεν άνοιξε μύτη στην πόλη της Εγνατίας. Και έρχεται τώρα να μας πει ότι 70.000 θα δοθούν η αποσμίωση σε ποιον? Ποιος θα το πάρει? Οι άνθρωποι που μας βλέπουν για τα διόδια που έχουν πληρώσει 20 χρόνια, ναι. τα διόδια που θα τριπλασιαστούν. Θα σας πω ένα σύνολο από το τι αισθάνομαι. Προσπαθούν και πουλάνε ό,τι τους συμφέρει. Δεν μας λένε την αλήθεια. Παρουσιάζουν με το δικό τους τρόπο και αυτά που θέλουν. Όμως ο κόμπος έχει φτάσει στο χτένι. Ο κόσμος έχει πληρώσει και πληρώνει διόδια συνέχεια. Θα πληρώσει επί 2 τα διόδια από τη στιγμή που πωλήθηκε. Ο Περιφερειάρχης δεν έκανε τίποτα για αυτή την πώληση. Απολύτως τίποτα. Και τώρα έρχεται να μας πει ότι θα πάρει 70.000. Αστεία ποσά, αστεία ιστορία. Τι να το κάνεις, 70.000 θα τα πάρει η περιφέρεια, δηλαδή τι να λέει τώρα αυτό. Και την ώρα που οι άνθρωποι από το Μέτσοβο, δεν έχω κάτι από το Μέτσοβο, έχουν ελευθέρες έτσι να το ξέρει ο κόσμος. Όπως και κάποιοι από τη Θεσπρωτεία. Ναι, ναι. Υπάρχει γενικώς διάθεση, δεν το βλέπω, συνεργασιών με την υπόλοιπη αντιπολίτευση για να αναλυθούν πρωτοβουλίες, να πιεστεί περισσότερο. Είναι η δομή και ο τρόπος των συζητήσεων και το πώς τίνονται δηλαδή από τον νόμο. Οι συζητήσεις με τις επερωτήσεις, με την περίφημη αυτή συνεδρία λογοδοσίας που δεν παράγουν αποτέλεσμα και θα έλεγα ότι πολλές φορές είναι σαν να δίνεται πάσα. Με αλφαγιώτα το δίνεται, σαν να δίνεται πάσα στην Περιφερειακή Αρχή να απαντήσει αυτό που θέλει ή να απαντήσει με τον τρόπο που θέλει. Ακριβώς. Και να περάσει με τις εντυπώσεις που εκείνη επιθυμεί. Ακριβώς. Είναι βούτυρος το ψωμί της Περιφερειακής Αρχής, δυστυχώς. Απαντώντας στο πρώτο σκέλος του ερωτήματός σας, έχουμε καλές σχέσεις με τις υπόλοιπες παρατάξεις, όμως έχουμε μια διαφορετική φιλοσοφία προσέγγισης των θεμάτων. Φέρνουν και οι άνθρωποι τα θέματά τους, συζητώνται, αλλά όλοι πέφτουμε στον κοινό τοίχο.
Λέμε τα θέματα, λέει την ιστορία του, δεν έχουμε δικαίωμα δευτερολογίας, έχει την οικονομία της κλίμακας, έχει τους ανθρώπους, έχει δικούς συνεργάτες, έχει τη δύναμη της εξουσίας. Εγώ χθες, κύριε Μπούρχα, πριν γυρίσω στο γραφείο, είχε φύγει δελτίο τύπου από την περιφέρεια με τις απαντήσεις του Περιφερειάρχη. Και όλα τα μέσα να παίζουν τις δικές του απόψεις. Αυτές που παίρνουμε εμείς ως προβλήματα να παρουσιάζει τις δικές του απόψεις, τη δική του ιστορία, τη μισή ιστορία. Τι θα κάνει ο κόσμος, τι θα καταλάβει ο κόσμος. Και πόσο θα αντέξουμε εμείς προς τα έξω να λέμε, όταν εδώ εσείς μας δίνετε βήμα. Άλλοι μας μοντάρουν να μην φαινόμαστε, κόβουν τις δηλώσεις μας, δεν έχουμε πρόσβαση. Σε άλλους νομούς καν, πρέβεζα, ανύπαρκτη. Και να στείλουμε δελτίο τύπου δεν μας το παίζουνε. Συγγνώμη που θα το πω, αλλά εγώ αισθάνομαι ότι είναι απόλυτα ελεγχόμενα. Και κάτι θα υπάρχει για να είναι ελεγχόμενα. Αυτό αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή. Και γι' αυτό ζητάμε και την κατανόηση του κόσμου και λέμε στον κόσμο ότι κάνουμε υπερπροσπάθεια. Θεωρώ και οι άλλες παρατάξεις, η κάθε μία με την ταχύτητά της, με τον τρόπο της, με το ιδεολογικό υπόβαθρο που έρχεται, αλλά γίνεται υπερπροσπάθεια να αναδείξουμε τα προβλήματα. Και πιστεύω ότι έχει γίνει μια. Παρά το 54 που κατέγραψε πέρσι, και η Νέα Δημοκρατία κατέγραψε 41 ένα χρόνο πριν. Και έβαλε 2 μπροστά. Εύκολα και το 5 γίνεται 2. Ο κόσμος αντιλαμβάνεται. Και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κύριε Μπούρχα, δεν είναι κατάσταση αυτή Περιφερειακού Συμβουλίου. Συγκρίνω, έχω ξεκινήσει, βλέπω άλλα Περιφερειακά Συμβούλια. Όλα της Υπήρου πρώτα απ' όλα, τα δημοτικά. Οι άνθρωποι συζητάνε, δημοσιονητών. Ωραίο επίπεδο. Παίρνει ο καθένας τον λόγο, συζητάνε. Εδώ ο πρόεδρος, μιλάμε για πλήρη απαγόρευση του να μιλήσουμε. Εμένα, κύριε Μπούρχα, δεν με αφήνει, είμαι ο πιο λακωνικός εκεί μέσα από όλους. Έχω καταγράψει πόσο χρόνο μιλάω και με κόβουν. Εσκεμμένα μου χαλάνε τον ηρμό. Δεν με αφήνουν να πω αυτά που θέλω να πω. Να μην εισακουστούν ακόμη και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Και το κάνουν επανειλημμένως. Εν αντιθέσει με κάποιες άλλες παρατάξεις, και δεν το λέω καλά, κάνουν και τους αφήνουν τους ανθρώπους 20 λεπτά να πούνε ό,τι θέλουν. Μόλις σηκωθώ εγώ, κόψιμο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δημιουργείται, για να κλείσουμε αυτό, κύριε πρόβλημα μιας αντίδρασης, να το πω, ή μιας αντίληψης ότι πρέπει να παρακολουθήσουμε καταρχάς τι γίνεται εκεί πέρα και να αρθρώσουμε φωνή. Να σηκώσουμε κεφάλι σε αυτά που γίνονται και να πούμε, ρε παιδιά, ότι δεν πάει άλλο κάποια στιγμή. Εγώ προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαι. Και της ενημέρωσης του κόσμου, με όσες δυνάμεις έχω, με όσο χρόνο. Θέλω να πω κάτι άλλο εδώ, ότι είναι μια αποκλειστικής απασχόλησης δουλειά. Επίσης δεν υπάρχει αποζημίωση. Δεν ξέρω καν ότι υπάρχει κάποια αποζημίωση για τη συμμετοχή στο Περιφερειακό Συμβούλιο Αστεία. Οι ώρες που δαπανώνονται είναι πάρα πολλές. Και στο τέλος, για να φεύγουμε με πονοκέφαλο από το Περιφερειακό Συμβούλιο το χθεσινό. Για να ακούμε στις 4 ώρες που διαρκεί 90% του χρόνου τον κύριο Καχρημάνη. Δεν αντέχετε αυτό το πράγμα. Συγγνώμη που το λέω έτσι, δεν αντέχετε. Βγήκαμε εκεί να πούμε τα δικά μας, να δώσουμε τη δική μας συμβολή. Όχι να μας κόβουν και να μην μπορούμε να μιλήσουμε, ούτε εκεί μέσα. Και γι' αυτό, κύριε Μπούρχα, χρησιμοποιώ όσο μπορώ νέα μέσα. Θέλω, απαντώντας στο ερώτημά σας, πιστεύω ότι μπορεί να γίνει. Θεωρώ ότι γίνονται μικρά βήματα, είναι βέβαια πολύ νωρίς ακόμη. Θεωρώ όμως ότι θα έπρεπε και η κυβέρνηση, ήδη νομίζω δόθηκε ένα ισχυρό μήνυμα στην κυβέρνηση, πρέπει να δει τα θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Πρέπει να καταλάβει ότι κομμάτι του αποτελέσματος είναι η συμπεριφορά και η αλαζονία της εξουσίας σε τοπικό επίπεδο. Και η διαχείριση του χρήματος και η συμπεριφορά αυτών των ανθρώπων. Ο κόσμος έξω είναι απειβδισμένος. Όλοι ξέρουν, κατά τη γνώμη μου αυτή τη στιγμή, το τι γίνεται. Αλλά δεν μπορούν να αντιδράσουν. Εμείς είμαστε εδώ να αναδεικνύουμε τα θέματα και θα κάνουμε αυτή την προσπάθεια συνεχόμενα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Γεωργόπουλε, για την κουβέντα μας, στη διάθεσή σας. Πάντα. Καλό σας βράδυ. Προχωράμε στάση εργασίας. Κινητοποίηση στο Δημαρχείο Ιωαννίνου πραγματοποίησε σήμερα ο Σύλλογος Εργαζόμενων ΟΤΑ. Την ώρα που ψηφιζόταν από τη Δημοτική Επιτροπή ο νέος οργανισμός εσωτερικής